Θα σας καταθέσω την εμπειρία μου από ένα βράδυ στα επίγοντα του νοσοκομείου, όπου πάρα πολύς ο κόσμος, εμφανίζεται μια γυναίκα, περνάει από τριάζ για ένα χτύπημα το οποίο της είπε ότι της έφερε έναν οξυπόνο κοιλιακό. Περνάει από το τριάζ, την κατευθύνουν προς το παθολογικό, τη βάζουμε στο κρεβάτι κανονικά και κατά την κλινική εξέταση, προσπαθώντας να δούμε, να της περάσουμε μια φλέβα, να πάρουμε τα αίματα, παρακολουθούμε ότι υπάρχουν πάνω της διάφορες μελανιές πρώτου και δεύτερου χρόνου, όπου παραπέμπουν λογικά σε κάτι άλλο και εκεί μας δημιουργείται η απορία αν τελικά υπάρχει κάτι άλλο πίσω από αυτό που βλέπουμε και όχι απλά μόνο ένας οξύς κοιλιακός πόνος και τι μπορώ να κάνω εγώ σαν μια νοσηλεύτρια στα ΤΕΠ, χωρίς ένα αυτή τη στιγμή υποστηριζόμενο δίκτυο πίσω μου και μέχρι που έχω δυνατότητα ως νοσηλευτής να παρέμβω έτσι ώστε να βοηθήσω αυτή τη γυναίκα. Η ενδοοικογενειακή βία κατά των γυναικών σπάνια γίνεται αντιληπτή σε εμάς μέσα από τη ρητή αποκάλυψή της από τις ίδιες επιζώσεως βίας. Η αποκάλυψη της βίας αποτελεί μια σύνθετη και συχνά επικίνδυνη διαδικασία για τις ίδιες, που για να γίνει με ασφάλεια απαιτεί όχι μόνο τη συνένεσή τους, αλλά και πρόσβαση σε ολοκληρωμένη στήριξη, μέτρα προστασίας και κατάλληλες υπηρεσίες. Μία από αυτές τις υπηρεσίες, και συχνά η πύλη εισόδου για τις επόμενες, είναι και οι υπηρεσίες υγείας, που οι επιζώσες βίας αναφέρουν ότι εμπιστεύονται περισσότερο από κάθε άλλο αρμόδιο φορέα. Πώς μπορούμε όμως να ανιχνεύσουμε κάτι που είναι δύσκολο να υποθεί και να αναγνωριστεί? Η ενδοοικογενειακή βία κατά των γυναικών παίρνει πολλές μορφές που συχνά συνυπάρχουν και αποτυπώνεται με πολλούς τρόπους στα σώματα, στο ψυχισμό, στις σχέσεις και στις συνθήκες διαβίωσης των γυναικών. Πέρα από ύποπτους τραυματισμούς, όπως πολλαπλούς μόλοπες σε διαφορετικά στάδια επούλωσης, μπορεί να εκδηλώνεται και μέσα από χρόνιες καταστάσεις υγείας, όπως μέσα από χρόνιους άτυπους ή ανεξήγητους πόνους ή πολλαπλές ανεπιθύμητες εγκυμοσύνες ή άλλες καταστάσεις ψυχικής υγείας. Παράλληλα, στάσεις που υποδηλώνουν φόβο, έντονο άγχος, ενοχή ή ντροπή, ένας ιδιαίτερα ελεγκτικός συνοδός, αναφορές ότι μπορεί να αντιμετωπίζει προβλήματα εξάρτησης ή κοινωνική απομόνωση, αποτελούν μερικές από τις ενδείξεις που οι επαγγελματίες υγείας είναι στη μοναδική θέση να αναγνωρίζουν είτε σε μία είτε σε παραπάνω επισκέψεις. Όταν γίνουν αντιληπτές σχετικές ενδείξεις, διεθνή πρωτόκολλα συστήνουν να διερευνούμε την πιθανότητα βίας με ευαισθησία και εφόσον πρώτα εξασφαλίσουμε πλήρη ιδιωτικότητα και χεμήθεια. Οι περισσότερες επιζώσεις βίας αναμένουν από εμάς να τις ρωτήσουμε για τις πιθανές συνθήκες στο σπίτι ή τη σχέση τους που ενδέχεται να προκαλούν προβλήματα στην υγεία τους, αρκεί αυτό να γίνεται με τρόπο που δεν τις στιγματίζει και δεν τις θυματοποιεί εκ νέου. Μα έτσι λοιπόν μπορούμε να ξεκινήσουμε με μια απλή και ουδέτερη ερώτηση για να ανοίξουμε χώρο για συζήτηση, όπως με το να ρωτήσουμε «Είναι όλα καλά στο σπίτι?» Και αν χρειαστεί να εξηγήσουμε ότι έχουμε δει και άλλες γυναίκες με παρόμοια σημεία ή συμπτώματα με εκείνες που ανέφεραν ότι αντιμετώπισαν δύσκολες και συχνά συγκρουσιακές καταστάσεις στο σπίτι και τις ρωτάμε όλες αν θα ήθελαν να τις μοιραστούν μαζί μας. Και μετά, αν κρίνουμε κατάλληλο, μπορούμε να ρωτήσουμε υπάρχει κάτι ή κάποιος που σας κάνει να αισθάνεστε ότι φοβάστε, ότι δεν είστε ασφαλείς ή που σας προκαλεί κακό. Εάν η απάντηση σε όλα τα παραπάνω είναι αρνητική, αλλά η υποψία μας επιμένει, είναι σημαντικό να μην πιέσουμε, αλλά να μην μείνουμε και με σταυρωμένα τα χέρια. Ακόμα και σε αυτή την περίπτωση, οφείλουμε να ενημερώσουμε για τις διαθέσιμες υπηρεσίες στήριξης για θύματα βίας και να αφήσουμε μία πόρτα ανοιχτή σε εμάς. Έτσι λοιπόν μπορούμε να της πούμε «Σας πιστεύω». Αν παρόλα αυτά θελήσετε να μοιραστείτε κάτι σχετικά με αυτό το ζήτημα κάποια στιγμή στο μέλλον, μπορείτε να απευθυνθείτε σε μένα. Επίσης, αν προκύψει ανάγκη για περισσότερες πληροφορίες, μπορείτε να καλέσετε στην 24ωρη γραμμή SOS 15900, όπου παρέχετε δωρεάν συμβουλευτική στήριξη και ενημέρωση για διαθέσιμες υπηρεσίες στήριξης προς γυναίκες με εμπειρίες βίας. Αν υπάρξει αποκάλυψη της βίας, τότε το επόμενο βήμα είναι να παρέχουμε βασική υποστήριξη πρώτης γραμμής.